Πάμε σε μια έτσι όμορφη είδηση και με ωραίο κοινωνικό πρόσημο και με ωραία τοπία. Γιατί ο Όμιλος Φούσκωτων Σκαφών κάνει μια πολύ ωραία δράση που έχει και ιατρικό περιεχόμενο. Να συνδεθούμε με τον κύριο Ροδόπουλο, που είναι ο αντιπρόεδρος του Ομίλου Ναυτίλος. Καλή σας ημέρα, κύριε Ροδόπουλε. Γεια σας, κύριε Ροδόπουλε. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Πού είστε στους φούρνους Ικαρίας? Καλά βλέπουμε. Είμαστε στους φούρνους Ικαρίας, στους φούρνους Κορσεών. Είμαστε εδώ από εχθές. Ναι. Είναι η πρώτη μέρα που γίνονται τα ιατρεία μας. Η ιατρική μας αποστολή στα Αγώνα Αγάπης στο Αιγαίο, όπως την ονομάζουμε, βρίσκεται σε εξέλιξη. Τι ακριβώς είναι αυτό, για εξηγήστε μας. Αυτό είναι μια ιατρική αποστολή που οργανώνει ο Όμιλός μας, ο Ναυτίλος, 2 φορές το έτος. Είναι ιατρικές αποστολές κοινοφελού χαρακτήρα. Γίνεται με εθελοντές γιατρούς και με τους συμμετέχοντες, τα μέλη του ομίλου μας, όπου με τα ιδιωτικά τους σκάφη ξεκινούν από την Αθήνα, από το Λαύριο Αττικής και από την Ανάβησο και επισκέπτονται ακριτικούς προορισμούς στο Αιγαίο, όπου έχουν πραγματική ανάγκη για ιατρική περίθαλψη. Και οργανώνοντας αυτές τις αποστολές 2 φορές το χρόνο, παρέχουμε αυτές τις ιατρικές υπηρεσίες. Τι είδους υπηρεσίες, οι γιατροί μας, δηλαδή? Λοιπόν, απαρτίζονται από αρκετές ειδικότητες. Αυτή τη στιγμή είμαστε 11 ειδικότητες με 14 γιατρούς, όλη η γκάμα της ιατρικής που περιλαμβάνουν το συνήθως. Καταφέρνουμε και φτάνουμε εδώ, όπως σας είπα, με οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες και αν επικρατούν. Αν και χθες το ταξίδι μας ήταν ένα πολύ καλό ταξίδι. Πετύχαμε ένα παράθυρο στο Αιγαίο με ήπιους ανέμους και καταφέραμε και διανύσαμε τα 130 μίλια αυτά που απαιτούνται με πολύ καλές συνθήκες. Σε ποια νησάκια θα πάτε? Θα μείνουμε σε αυτό το νησί εδώ 3 μέρες. Ο Όμιλός μας κάθεται σε κάποιο μέρος που επισκέπτεται με σκοπό ουσιαστικά να βρει λύσεις σε όλες τις περιπτώσεις. Δεν κάνει μόνο διάγνωση, κάνει και περίθαλψη των ασθενών, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά σε μια περιοχή όπως εδώ, όπου ο πλησιότερος τρόπος και τόπος για να επισκεφτούν ένα νοσοκομείο είναι η Ικαρία, το οποίο όμως πολλές φορές δεν μπορεί να φέρει σε πέρα σε αυτές τις ανάγκες που έχουν. Οπότε θα καθίσουμε εδώ, θα κάνουμε σήμερα πρωί-απόγευμα ιατρία, αύριο πρωί-απόγευμα και την Κυριακή. Και πρώτα ο Θεός, Θεουθέλλοντος και Κυριοεπιτρέποντος, τη Δευτέρα θα επιστρέψουμε στη βάση μας. Αυτά τα νησάκια τα επιλέγετε εσείς, κύριε Ροδόπουλε, ή μπορεί κάποιος μπορεί να σας ακούει ένας δήμαρχος από ένα άλλο νησί, μπορεί να σας καλέσει, μπορεί να σας βρει κάπου? Μπορεί να μας καλέσει, μπορεί να μας βρει κάπου. Γνωρίζουν οι δήμαρχοι των νησιών αυτών τις δράσεις ομίλων του δικού μας τουλάχιστον και κάποιων άλλων, φαντάζομαι. Γίνεται και μια συνεργασία με τη ΔΥΠΕ, το Υπουργείο Αιγαίου, όπου εκεί οργανώνεται το αίτημά μας, μελετάτε και παίρνονται οι αποφάσεις τελικές μεταξύ ημών, του Δήμου και του Υπουργείου. Αλλά συνήθως επιλέγετε μικρά νησάκια κριτικά που ως επιτοπλίστων έχουν και μεγαλύτερες ανάγκες. Καλή ώρα πως μπορεί να είναι οι φούρνοι. Ακριβώς όπως το λέτε, οι προορισμοί είναι ακριτικοί, γιατί εκεί είναι η ουσία, που είναι κάτι δύσκολο για αυτούς να έχουν πρόσβαση σε υπηρετικούς προορισμούς με αποτέλεσμα να πετύχουν αυτό που πραγματικά έχουν ανάγκη. Οπότε εμείς ο στόχος μας είναι να κάνουμε μια τέτοια επίσκεψη που είναι πιο δύσκολη και έχει και πιο ουσιαστικό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Τώρα εδώ μιλάμε για ένα νησί που ο πληθυσμός του με τη σύμφωνα την τελευταία απογραφή αγγίζει τους 1.200 ανθρώπους, έχει αρκετά παιδιά. Η προσέλευση είναι ικανοποιητική, κρίνεται ικανοποιητική μέχρι στιγμής, γιατί είναι η πρώτη μέρα που κάνουμε τα ιατρεία. Κάτι που για τους κατοίκους αυτούς αλλά και άλλων κατοίκους τέτοιων ειδών, τέτοιων περιοχών, είναι πολύ δύσκολο. Είναι σημαντικό. Όπως είπα και πριν, την τρίτη χώρα. Δεν έχετε κάποια συνεργασία με το Υπουργείο? Είναι δική σας πρωτοβουλία αυτή? Είναι δική μας αυτόβολη πρωτοβουλία, βεβαίως. Είμαστε ιδιώτες φίλοι της θάλασσας με κάποια μικρά σκάφη που έχουμε για ψυχαγωγία. Ο Όμιλος μας δηλαδή είχε ιδρυθεί γι' αυτό και μετά από τις ανάγκες που διαπιστώσαμε στα εκάστοτε νησιά που επισκεπτόμαστε, γεννήθηκε η ιδέα στα Αγώνα Αγάπης του Αιγαίου, η οποία καρποφόρησε, γίνεται εδώ και 15 χρόνια πλέον, έχει γίνει ένας θεσμός για μας. Υπάρχει εθελοντισμός αρκετός και από πολίτες και από μέλη μας, αλλά και από γιατρούς, που είναι η ουσιαστική λύση του προβλήματος, η ιατρική επίσκεψη. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να είστε καλά, κύριε Ροδόπουλε. Καλημέρα. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την καλημέρα μας από τους φούρνους Κορσεών σε όλη την Ελλάδα.